Σε ένα πιο βιώσιμο μέλλον για τις επόμενες γενιές στοχεύει η Αλουμίλ, η κορυφαία εταιρεία αρχιτεκτονικών συστημάτων αλουμινίου στη χώρα. Το ιδιόκτητο χυτήριο, στο οποίο το μεγαλύτερο ποσοστό της πρώτης ύλης προέρχεται μάλιστα από ανακυκλωμένο αλουμίνιο, καθιστά την εταιρεία μοναδική. Στόχος της Αλουμίλ είναι να αφήσει ένα θετικό αποτύπωμα στο περιβάλλον, την κοινωνία αλλά και την εταιρική διακυβέρνηση μέσα από ενέργειες που έχουν ορίζοντα το 2030. Η Αλουμίλ είναι η κορυφαία εταιρεία αρχιτεκτονικών συστημάτων αλουμινίου στη χώρα μας. Πρόκειται για μια ελληνική πολυεθνική που διαθέτει 32 θυγατρικές και δραστηριοποιείται σε περισσότερες από 60 χώρες σε όλο τον κόσμο. Εκτός από την ευρύτατη ποικιλία προϊόντων υψηλής ποιότητας, ο όμιλος δίνει μεγάλη έμφαση στη βιώσιμη ανάπτυξη, αναλαμβάνοντας πρωτοποριακές πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση. Στην Αλουμίλ θεωρούμε ότι η επιδίωξη ενός πιο βιώσιμου μέλλοντος για εμάς και τις επόμενες γενναίες είναι ένας αγώνας διαρκείας και σε αυτόν τον αγώνα δεν περισσεύει κανένας. Γι' αυτό είναι κομβική σημασίας η σύμπλευση όλων των τμήματων της εταιρείας μας και των ενδιαφερόμενων μερών. Αυτό το κάνουμε πράξη γιατί γνωρίζουμε ότι μόνο έτσι θα επιτύχουμε τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης που έχουμε θέσει. Οι πυλώνες ESG, δηλαδή περιβάλλον, κοινωνία και εταιρική διακυβέρνηση, δεν είναι απλώς μια επιμέρους ενότητα του ετήσιου προγραμματισμού μας, αλλά βρίσκονται στο επίκεντρο της στρατηγικής μας για την επόμενη δεκαετία. Το ιδιόκτητο χυτήριο, στο οποίο παράγεται αλουμίνιο και εν συνεχεία τα προφίλ αλουμινίου για τα αρχιτεκτονικά συστήματα, καθιστούν την Αλουμίλ μοναδική και ξεχωριστή. Η μοναδικότητα έγκυται στο γεγονός ότι το μεγαλύτερο ποσοστό της πρώτης ύλης στο χυτήριο προέρχεται από ανακυκλωμένο αλουμίνιο. Για να το καταφέρουμε αυτό, δημιουργήσαμε μια σύγχρονη μονάδα διαλογής και επεξεργασίας σκράπ αλουμινίου στις εγκαταστάσεις μας στο Κιλκής. Τι σημαίνει όμως αυτό πρακτικά? Σημαίνει ελαχιστοποίηση της ενέργειας που χρειαζόμαστε και επομένως θεαματική μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, καθώς επίσης και εξοικονόμηση πρώτων υλών. Ενδεικτικά, θα ήθελα να αναφέρω ότι το διοξείδιο του άνθρακα που εκλείεται από το Loop 60, δηλαδή από το ανακυκλωμένο αλουμίνιο που παράγουμε στις εγκαταστάσεις μας, είναι 75% λιγότερο σε σχέση με τον παγκόσμιο μέσο όρο. Περιβάλλον και ανθρώπινο δυναμικό αποτελούν για την Αλουμίλ κύριους στόχους για την στρατηγική βιώσιμης ανάπτυξης. Το σύνολο των προμηθευτών μας επιλέγεται με βάση τα κριτήρια ESG. Έτσι, προωθούμε την κοινωνικά και περιβαλλοντικά υπεύθυνη εφοδιαστική αλυσίδα. Επίσης, ενισχύουμε την ανάπτυξη των εργαζομένων και συνεργατών μας μέσω της εκπαίδευσής τους πάνω στη βιωσιμότητα αλλά και τις ψηφιακές δεξιότητες. Ενώ παράλληλα, το ποσοστό γυναικών που κατέχουν διευθυντικές θέσεις αυξάνεται. Ο στρατηγικός σχεδιασμός της Αλουμίλ για την ενίσχυση του θετικού μας αποτυπώματος στο περιβάλλον, την κοινωνία αλλά και την εταιρική διακυβέρνηση έχει ορίζοντα το 2030 και είμαστε πεπισμένοι ότι μέσα από συντονισμένες ενέργειες θα επιτύχουμε και στους επόμενους στόχους μας. Μέσα στους στόχους της εταιρείας είναι να γίνει περιβαλλοντικά ουδέτερη έως το 2030.